Καλησπέρα και από μένα. Θα προσπαθήσω να είμαι σύντομη. Δεν ακούγομαι. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ πολύ. Θα προσπαθήσω να είμαι σύντομη στο χρόνο μου. Η παρουσίαση, όπως βλέπετε, αφορά στην εκπαίδευση και στην ψυχοκοινωνική στήριξη φροντιστών ατόμων με άνοια. Η άνοια θεωρείται ένα από τα κυρίαρχα προβλήματα δημόσιας υγείας της εποχής μας. Προκαλεί ένα δυσβάστακτο κοινωνικό και οικονομικό βάρος για τα άτομα που νοσούν, τις οικογένειές τους, καθώς και για την κοινωνία μας. Όσο αυξάνει ο μέσος όρος ηλικίας, όπως υπόθηκε και χθες, τόσο θα αυξάνει ο αριθμός των ατόμων που νοσούν με άνοια, οξύνοντας έτσι το ζήτημα. Τα άτομα που πάσχουν από άνοια αντιμετωπίζουν συχνά συμπεριφορικές, γνωστικές και ψυχοκοινωνικές δυσκολίες που δυσχεραίνουν την ενεργή συμμετοχή τους σε κοινωνικές δραστηριότητες. Όσο προχωράει η νόσος, η αυτονομία και η ανεξαρτησία των ατόμων με άνοια μειώνονται. Εκτός από την επίδραση στη ζωή των φροντιστών, αντίκτυπο η άνοια έχει και στους περιθάλποντες. Οι περιθάλποντες, υπάρχουν δύο είδη φροντιστών. Εκείνοι που αποτελούν μέλη της οικογένειας, ενώ η τυπική φροντίδα, όπως βλέπετε, αφορά τους έμμυστους φροντιστές, δηλαδή εκείνοι που πληρώνονται, επιπληρωμή. Η έλλειψη ενημέρωσης και εκπαίδευσης για τη φροντίδα των ασθενών με άνοια εκτιμάται να συνδέεται με αρνητικά συναισθήματα, όπως είναι ενοχές, μοναξιά, τύψεις. Σιγά, οκ. Εντάξει. Η φροντίδα των ατόμων με άνοια είναι ένα απαιτητικό και αμφωτικό έργο, είτε πρόκειται για έμμυστους φροντιστές, είτε πρόκειται για μέλη της οικογένειας. Η άνοια θεωρείται μια οικογενειακή υπόθεση. Πολλές φορές παρουσιάζονται πολλαπλά προβλήματα σε επίπεδο σχέσεων, οικογενειακών ισορροπιών και ρόλων. Ο οικογενειακός φροντιστής καλείται να αποδεχτεί και να διαχειριστεί μία νέα πραγματικότητα στη σχέση με τον ασθενή, που να βασίζεται βέβαια στην αγάπη και την κατανόηση. Όπως βλέπετε και στη διαφάνεια, το φορτίο των φροντιστών επηρεάζει πολλές εκφάνσεις της ζωής του φροντιστή. Το φορτίο αφορά στην επιβάρυνση που βιώνει ο φροντιστής. Σχετίζεται με την ψυχική και συναισθηματική υγεία, την ικανότητα του φροντιστή να προσαρμόζεται και να ξεπερνά δύσκολες καταστάσεις. Η επιβάρυνση εκτιμάται να επηρεάζει τη σωματική του υγεία, την οικονομική του κατάσταση, μειώνονται οι κοινωνικές συναναστροφές, ενώ όταν ο περιθάλποντας εργάζεται ή έχει τη δική του οικογένεια, τότε οι συνθήκες, η καθημερινότητα είναι ακόμα δυσκολότερες, καθώς ο φροντιστής καλείται να ανταποκριθεί στις εκάστοτε απαιτήσεις των ρόλων του. Σύμφωνα με έρευνες, το φορτίο των φροντιστών γίνεται πιο δύσκολο, πιο έντονο, όταν ο ασθενής είναι πλήρως εξαρτημένος από το φροντιστή, όταν ο φροντιστής εμφανίζει συμπτώματα κατάθλιψης και άγχους, επίσης όταν υπάρχουν διαταραχές στη συμπεριφορά του ασθενούς που οφείλονται στην άνοια, ενώ οι σχέσεις που προϋπήρχαν μεταξύ ασθενή φροντιστή καθώς και η ηλικία του φροντιστή εκτιμάται να αποτελούν αιτία επιβάρυνσης της ψυχοσυναισθηματικής και σωματικής υγείας του φροντιστή. Δεν είναι τυχαίο άλλωστε που ο φροντιστής συχνά αποκαλείται ως ο κρυφός ασθενής της νόσου. Η περίθαλψη του ασθενούς ενέχει σοβαρές συνέπειες στην ψυχική και συναισθηματική υγεία του φροντιστή, όπως είπαμε. Μπορεί να εμφανίσει συμπτώματα άγχους, κατάθλιψης, βιώνει συναισθήματα μοναξιάς και νιώθει εγκλωβισμένος. Όσο επιδεινώνεται η υγεία του ασθενούς, ο φροντιστής νιώθει εξάντληση, υπάρχει και κομμένος ύπνος, με αποτέλεσμα να νιώθει ατονία, κόπωση, να μην μπορεί να συγκεντρωθεί, ενώ παρατηρείται, αν είναι εργαζόμενος, και μειωμένη απόδοση στην εργασία του. Μπορεί να μειωθεί η λειτουργικότητά του, να εμφανίσει νοητική έκπτωση και γίνεται περισσότερο ευαίσθητο στον πόνο και τη δυσφορία. Επίσης, όσο επιδεινώνεται η ασθένεια, ο φροντιστής αποσύρεται κοινωνικά. Διαταράσσονται και οι προσωπικές σχέσεις, δεν υπάρχει ελεύθερος και προσωπικός χρόνος, αλλά και διάθεση να ενεργοποιηθεί κοινωνικά. Στις περιπτώσεις που υπάρχει το στίγμα της άνοιας, τότε τα πράγματα γίνονται πιο δύσκολα και η έλλειψη κοινωνικής ευαισθησίας παρεμποδίζει τις προσπάθειες υποστήριξης φροντιστών και ασθενών. Η επιβάρυνση πολλές φορές φτάνει σε επίπεδα εξουθένωσης. Εκτός από τα εμφανή σωματικά και ψυχολογικά προβλήματα, την υποβίβαση της ποιότητας ζωής, ο φροντιστής καλείται να αντιμετωπίσει και οικονομικές δυσκολίες.
Μέχρι σήμερα δεν υπάρχει νομοθετική ρύθμιση για νοικούς ασθενείς που να εξασφαλίζει οικονομική αρρωγή στις οικογένειες και να διευκολύνει την οικονομική κατάσταση. Ωστόσο, υπάρχουν περιπτώσεις που μπορούν να ενισχυθούν οικονομικά από τα ασφαλιστικά τους ταμεία, όμως με κάποια κριτήρια. Το φορτίο της φροντίδας μπορεί να μειωθεί μέσα από κατάλληλα και στοχευμένα προγράμματα που απευθύνονται καθαρά σε φροντιστές. Οι ομάδες υποστήριξης έχουν σκοπό την ψυχοεκπαίδευση, την ενημέρωση της νόσου, ώστε οι φροντιστές να ευαισθητοποιηθούν και να αποκτήσουν τις κατάλληλες εκείνες δεξιότητες που απαιτούνται για την αντιμετώπιση της νόσου, οι οποίες δεξιότητες αλλάζουν και προσαρμόζονται ανάλογα με το στάδιο στο οποίο βρίσκεται ο ασθενής μας. Μέσα στις ομάδες υποστήριξης, οι φροντιστές εκφράζουν ότι νιώθουν πως αποτελούν μέλη μιας ομάδας με κοινά βιώματα και κοινές εμπειρίες. Αναφέρουν ότι υπάρχει κατανόηση και εκφράζουν χωρίς συνδυασμούς σκέψεις και συναισθήματα μέσα σε ένα ασφαλές και δεκτικό περιβάλλον. Μέσα από την οικογενειακή συμβουλευτική, οι συγγενείς των ασθενών με άνοια αρχίζουν να κατανοούν τις αλλαγές, τη νέα πραγματικότητα που βιώνουν, κατανοούν την επίδραση που έχει η νόσος στη ζωή των αγαπημένων τους ασθενών, αλλά και στους ίδιους, μαθαίνουν, διαχειρίζονται κρίσεις, ανησυχίες, να βρίσκουν λύσεις σε αδιέξοδα και θέτουν ρεαλιστικές προσδοκίες. Ενδυναμώνονται οι οικογενειακοί δεσμοί και διαμορφώνεται μία όσο το δυνατόν ομαλή και ευχάριστη καθημερινότητα. Λείπει μία διαφάνεια. Δεν ξέρω, αλλάζω. Η ατομική ψυχοθεραπεία είναι ένας από τους τρόπους στήριξης των περιβαλλοντών. Ενισχύει την ψυχική ισορροπία του φροντιστή, μαθαίνει να ελέγχει το θυμό του, το άγχος του και όλα τα αρνητικά συναισθήματα που τον κατακλείζουν και τον επιβαρύνουν. Τα ωφέλη της ψυχοκοινωνικής παρέμβασης. Οι περιθάλποντες που συμμετέχουν σε συγκεκριμένα προγράμματα διαχειρίζονται καλύτερα, φαίνεται από έρευνες, διαχειρίζονται καλύτερα τις νέες προκλήσεις και που επιφέρουν αλλαγές σε ρόλους και συμπεριφορές και είναι σε θέση να αναλάβουν ευθύνες γύρω από διάφορα ζητήματα, οικονομικά, οικογενειακά κτλ. Οι φροντιστές είναι σε θέση να αναγνωρίζουν τις προσωπικές τους ανάγκες και να γίνονται περισσότερο δεκτικοί να ζητάνε βοήθεια από το οικείο περιβάλλον τους. Έρευνες δείχνουν ότι μέσα από τα ωφέλη της ψυχοεκπαίδευσης, οι φροντιστές καθυστερούν την ψυχοφθόρα απόφαση της παραμονής του ασθενούς σε δομή φιλοξενίας ηλικιωμένων. Σε αυτήν εδώ και την τελευταία διαφάνεια βλέπετε τις παρεμβάσεις του Κέντρου ημέρας και της Κινητής Μονάδας της Αλληλεγγύης για τη στήριξη των φροντιστών. Στο Κέντρο ημέρας λειτουργούν ομάδες εκπαίδευσης και συμβουλευτικής για την άνοια, ομάδες με στόχο την προαγωγή της υγιούς γύρανσης, οικογενειακή συμβουλευτική. Μέσα από τις κατοίκων επισκέψεις παρέχεται ψυχοκοινωνική στήριξη των περιθαλπόντων, οικογενειακή συμβουλευτική, προτάσεις δημιουργικής απασχόλησης με τους ασθενείς. Επιπρόσθετα, η αλληλεγγύη παρέχει και διαδικτυακές υπηρεσίες στους φροντιστές. Απότερος στόχος της αλληλεγγύης είναι βελτίωση της ποιότητας τόσο των ασθενών όσο και των φροντιστών, ανεξάρτητα από το στάδιο στο οποίο βρίσκεται ο ασθενής. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.